Η φωτιά είναι η ζωή μας, ρε φίλε. Η φωτιά είναι η ζωή μας, ναι, έτσι όπως το λέει ο Πάνος. Ρε. Και ακούγεται λίγο υπερβολικό ή ενδεχομένως λίγο... Ψωνιστικό. Δεν είναι ψωνιστικό. Έτσι μεγαλώσαμε. Μαγείρευαν στη φωτιά. Μαγειρεύω εμείς στη φωτιά, τρώω κιόλας λίγο και εδώ γιατί είναι πολύ ωραίο, να ξέρετε. Έλα λίγο εδώ, έλα λίγο. Είμαστε σαν ανέκδοτο. Η σύνθεση τώρα, αυτή τη στιγμή, είναι ένας Γάλλος, ένας Αρμένιος, ένας Ιππηρώτης και ένας Πόντιος. Η γιαγιά μου ήταν Αρμένισσα, οπότε η κουζίνα που έχουν στην Αρμενία είναι μοναδική και από άποψη γεύσεων αλλά και από ποιότητα υλικών. Θα ήθελα να σας απαντήσω στο τι κάνουμε και πώς το κάνουμε, αλλά νομίζω ότι πιο μεγάλη αξία έχει η γεύση την οποία δημιουργούμε, έτσι, με κύριο στοιχείο, κυρίαρχο στοιχείο τη φωτιά. Είναι όντως κάτι αρχαίγωνο. Βασίζονται στην απλότητα, χωρίς την προσθήκη πολλών γεύσεων, πολλών υλικών. Έχεις τη δυνατότητα να γευτείς καθαρά τη γεύση της πρώτης ύλης. Παραδοσιακή ελληνική κουζίνα, βασιζόμενη στον αρχικό τρόπο μαγειρέματος. Βασική αρχή νομίζω ότι φτιάχνεται με κριτήρια που έχουν να κάνουν με τον τόπο. Ο τόπος που θα μαγειρέψουμε. Αυτό καθορίζει τη σκέψη μας γύρω από το φαγητό και στη συνέχεια έτσι διαμορφώνεται το μενού σιγά σιγά. Στην Ελλάδα έχουμε τόσα πολλά υλικά που ακόμα και εμείς οι ίδιοι οι Έλληνες δεν τα γνωρίζουμε. Υπάρχουν τόσες πολλές ποικιλίες αλαντικών, τυριών, κρασιών. Με όλους γνωστούς γινόμαστε με το φαγητό. Συντροφός, ναι. Το είπε άλλος αυτό, αλλά δεν πειράζει. Όταν η φιλοσοφία του τραπεζιού είναι ότι πιάσε μου τη σαλάτα, πιάσε μου το τυρί, η ιδέα του μοιράσματος, αυτό από μόνο του σου δημιουργεί σε κάποιες περιπτώσεις την αίσθηση ότι θες να μοιραστείς και κάτι παραπάνω.